Πού να σε τώρα το βράδυ αυτό που είμαι τόσο, μα τόσο μόνη και που μαζί μου παίζουν κρυφτό. Πότε, Ο Οργανισμός Σιδηροδρόμων Ελλάδος σας εύχεται καλή μέρα και ένα καλό ταξίδι. Καλημέρα. Καλημέρα. Όμορφη μέρα. Όμορφη μέρα για ταξίδι, Ναι. Πού πας? Κομοτηνή. Κομοτηνή. Η αμαξοστοιχεία για Θεσσαλονίκη θα ξεκινήσει σε 15 λεπτά. Παρακαλώ, όπως αγοράσετε τα εισιτήριά σας. Εσύ, πού πας? Θεσσαλονίκη. Από πού ήρθες? Από Αθήνα. Αθήνα. Φοβερή πόλη. Γεμάτη φασαρία. Απέσια πόλη. Όμορφη πόλη, με μια σκέψη την Τη λατρεύω. Τη σχένομαι. Θα φύγουμε από εδώ κι ας είναι πίσω να γυρνάμε. Όμορφη πόλη, με μια σκέψη την ώρα μας περνάμε. Πώς θα φύγουμε από εδώ κι ας είναι πίσω να γυρνάμε. Ταξιδεύεις καιρό. Όχι πολύ. 3 χρόνια σχεδόν. Εσύ? Πάνε πολλά χρόνια. Ούτε που θυμάμαι πια. Πόσα χρόνια? Αμέτρητα σχεδόν. Πόσο χρονών είσαι δηλαδή? Νομίζω είμαι τόσο έτσι ώστε να σταματήσω να ταξιδεύω. Να σταματήσεις? Και μετά? Θα ράξω κάπου, δεν ξέρω. Γέρασα. Όμορφη πόλη, με μια σκέψη τη μέρα μας περνάμε. Πώς θα φύγουμε από εδώ, ας είναι πίσω να γυρνάμε. Είσαι κουρασμένη, Πολύ. Πώς θα σου ζητήσω μια χάρη? Ναι, Θα μου βάλεις λίγο λάδι? ναι, μπορώ. Λόγω τεχνικών προβλημάτων, η αμαξοστοιχεία για Κομοτηνή θα καθυστερήσει 10 λεπτά. Παρακαλούμε για την υπομονή σας. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ Εδώ μαζί. είναι καλά. Ναι, ναι. Όταν η τύχη σου θα είναι φευγάτη κι έτσι μακριά από το δικό σου αγάπη, τότε θυμήσου εσύ συμβουλή. Εγώ και εσύ. Είναι από τα καλύτερα. Σε ευχαριστώ. Παρακαλώ. Θες κι εσύ λίγο? Όχι, μου έβαλαν χτες. Μακάρι να μπορούσα να κυρώσω το ταξίδι μου. Να κυρώσεις το ταξίδι σου? Ναι. Όχι. Γιατί? Να ερχόμουν μαζί σου. Μαζί μου? Ναι. Εγώ και εσύ μαζί. Ναι, έλα μαζί μου. Έλα μαζί μου, ναι. Ναι. Και για τους Δεν γίνεται. δρόμους χτυπάει Γιατί? τα γράμμα. Δεν έχω κυρώσει ποτέ ταξίδι. Εγώ και εσύ. Κύρωσε τώρα. Έλα μαζί μου, θα είναι τέλεια. Και όλοι οι ταξιδιώτες. Και εσύ. Μπορούμε να βρούμε μια άλλη λύση. Ποια λύση, οι ταξιδιώτες θα πάνε αλλού. Ραντεβού. Ραντεβού. Ναι. Δεν έχω πάει ποτέ ραντεβού. Ούτε εγώ. Θες να κλείσουμε ένα ραντεβού? Ραντεβού. Ναι. Τέλεια. Εγώ και εσύ μαζί. Εγώ και εσύ μαζί. Στην. Όταν Στην. Στο Πλαταμόνα. και
Σε 6 ώρες πάλι να είμαι στο πλατό. Πιούμε και καφέ! Πιούμε και καφέ! Τέλεια! Εγώ και εσύ μαζί. Παρακαλούμε. Η αμαξοστοιχεία για Θεσσαλονίκη Α1 και Α2 για Κομοτηνή αναχωρούν αμέσως. Παρακαλούμε όπως επιβιβαστείτε. Πρέπει να φύγω. Ναι. Ήρθε η ώρα. Θα σε δω εκεί. Τώρα πάλι πίσω γυρνώ και κοίταζε εσένα να μπορούσα λέξεις να βρω για να σου κρατήσω το χέρι. Οι καρδιές μας τυπούν σε παιδιά που ορίζουν το τέλος. Όλα αυτά είχες πει, τώρα μοιάζουν ένα έρημος και σαν μπρο απενά όλα αυτά που για μας Θα έρθω μαζί σου. Ναι! Έλα! εγώ και εσύ μαζί. Είναι και δικά μου και για εσύ συμβουλή. Οι καρδιές σαν παιδιά που ορίζουν το τέλος. Όλα αυτά που είχες πει τώρα μοιάζουν ένα έρημο τέλος. Και σαν πω όλα αυτά που ο κόσμος